του Πίτερ Μακνίλι. 27 knockout. Πρακτικά αυτή τη ύψος του αγώνας 12 γύρων. Ο Ακινουάντε δεν έχει δείξει ακόμα τα στοιχεία του. Μακνίλι προσπαθεί χαμηλά να βρει διαδρόμους. Αλλά και καλή τεχνική, βέβαια αγώνες του. Αφού όπως είπαμε έχει γνωρίσει μόνο μια ήττα και αυτή από τον Λένοξ Λούις. Να όμως ένα χτυπή Ακινουάντε και άπερ. Δυσκολεύεται πάρα πολύ ο Πίτερ Μακνίλι που γονατίζει. Well boxing το 88 του Μακνίλι. Προσπαθεί ο Μακνίλι, δεν βρίσκει καλά το αριστερό του. Ο Ακινουάντε το δεξί με τα μακρύτερα, πολύ μακρύτερα χέρια του. Ο Ακινουάντε down στον πρώτο γύρο τον Μακνίλι και πάλι τρεκλίζει ο Μακνίλι και πάει στην down. Και άλλο δυνατό δεξί. Ένα θηρίο είναι ο Μακνίλι, όμως ο Ακινουάντε είναι πραγματικά από το δυνατό δεξί στην W. Εδώ πως έριξε